προετοιμαστούμε. Τάσο μου, πέφτει και η θερμοκρασία. Ήδη έχουμε συνεδεί και βλέπουμε τον Κώστα Τάτσι, ο οποίος βρίσκεται με τον πρόεδρο των εμπόρων Ιαλοπινάκων, τον κύριο Χρήστο Λούση, τον οποίο ευχαριστούμε θερμά που ανταποκρίθηκε στο κάλεσμά μας και είναι μαζί μας. Έχουμε πάρα πολλά τηλεφωνήματα και αιτήματα για αυτό το πρόγραμμα, το οποίο ξεκίνησε βάζοντας μέσα καυστήρες, κεραμοσκέπες, αλλαγή χρωμάτων εξωτερικών, ηλιακούς θερμοσύφωνες. Και τώρα περιορίζεται στα κουφώματα και στα τζάμια. Εμείς λοιπόν θα μιλήσουμε για τα τζάμια. Και αν μπορούμε και τεχνικά υπάρχει δυνατότητα να μονώσουμε το σπίτι μας, εξοικονομώντας ενέργεια, γιατί... Έχει αποδειχθεί αυτό. Εξοικονομήσαμε πολλά λεφτά. Έτσι. Και χρήμα. Χρήμα κάθε έκταση, λιγότερα καύσιμα. Και προστασία του περιβάλλοντος. Και προστασία του περιβάλλοντος. Καλημέρα κύριε Λούση. Καλημέρα και σε εσάς, καλημέρα σε όλους το πάνελ που έχετε εκεί. Κύριε Λούση, ταλαιπωρηθήκατε γιατί και εσείς ακούτε το πρόγραμμα αυτό. Τελικά, έχοντας πριν από λίγες μέρες τον Υφυπουργό Περιβάλλοντος, τον κύριο Μανιάτη, μας είπε ότι το πρόγραμμα περιορίζεται σε κουφώματα και τζάμια. Και μέχρι το τέλος του χρόνου θα ξεκινήσει το πρόγραμμα. Πρώτα απ' όλα θέλω να πω το εξής, γιατί αυτό που κάνουμε σήμερα είναι πάρα πολύ σοβαρό και συγχαρητήρια που μπήκατε σε αυτή τη διαδικασία. Ο κόσμος είναι ανημέρωτος. Κυρίαρχο δομικό υλικό σήμερα, γενικώς παγκοσμίως, σε εξοικονόμηση ενέργειας είναι ο Ιαλοπίνακας. Έχετε δίκιο. Δόθηκε μια ευρωπαϊκή νόρμα η οποία είπε: κύριοι, προβαίνετε σε εξοικονόμηση ενέργειας με το μικρότερο κόστος, τη μεγαλύτερη ανταπόδοση. Για να το κάνουμε λιανό αυτό όμως, για να το καταλάβουμε. Μικρό κόστος εγκατάστασης Ιαλοπινάκων. Ακριβώς. Να πούμε. Όταν λέτε, τι εννοείτε να το δούμε στην πράξη. Να σας δώσω ένα ενδεικτικό νούμερο. Μάλιστα. Δύο νούμερα μάλλον. Ναι. Εάν σήμερα όλη η Ελλάδα είχε στα σπίτια τους, στα κτίρια, στα δημόσια κτίρια, ενεργειακούς Ιαλοπίνακες, τουλάχιστον 35% της ενέργειας που δαπανούμε ετησίως θα ήταν εξοικονόμηση ενέργειας. Τι λέτε τώρα. Αυτό που ακούτε. Τι λέτε τώρα. Τι θα πει ενεργός. Σας δίνω ένα άλλο στοιχείο. Τι θα πει ενεργός Ιαλοπίνακας. Τι θα πει. Ο ενεργός Ιαλοπίνακας έχει την εξής ιδιότητα, βεβαίως. Να φρενάρει την ζέστη το χειμώνα, να μην βγαίνει έξω, να μην έχουν δηλαδή απώλεια από το θέμα του Ιαλοπίνακα. Το κάνει αυτό, το κάνει το τζάμι το. Βεβαίως. Το δείτε τώρα αυτό αμέσως. Είναι τα διπλά τζάμια. Είναι τα διπλά τζάμια ή είναι ειδικό τζάμι. Διπλός Ιαλοπίνακας και ενεργειακός Ιαλοπίνακας. Μάλιστα. Αλλά ενεργειακός. Ενεργειακός όμως. Φανταστείτε να. Ναι. Δεν έχω καλή επιστροφή. Ακούστε κάτι. Ναι. Όταν παράγουμε έναν διπλό ενεργειακό Ιαλοπίνακα, εφάπαξ καταθέτουμε στην ατμόσφαιρα 20 κιλά διοξείδιο του άνθρακα. Ετησίως εξοικονομούμε από το ίδιο τετραγωνικό μέτρο 120 κιλά διοξείδιο του άνθρακα. Για δείξτε μου σας παρακαλώ. Έχετε εκεί ένα παράθυρο, έχετε ένα τζαμιλίκι να το δείξω. Θέλω εδώ πέρα, θέλω να δείτε έναν νορμάλ διπλό Ιαλοπίνακα, ο οποίος το μόνο που προσφέρει ένα καλό κάπα, τίποτα άλλο. Να βλέπουμε και το χέρι του. Μάλιστα. Τι μετράτε με αυτό, τη θερμοκρασία. Μετράμε τη θερμοκρασία. Μάλιστα. Τη βλέπετε. Πόσο λέει. 100 βαθμούς περίπου. 100, ναι, το φαίνεται τώρα. 100 βαθμούς. Μάλιστα. Δείτε λοιπόν έναν ενεργειακό Ιαλοπίνακα. Διπλό πάλι. Διπλό τζάμι, ενεργειακό. Ναι, πάντα. Μάλιστα. Ένας Ιαλοπίνακας μπορεί να μπει στα σπίτια μας, γιατί έχουμε πάρα πολλούς Ιαλοπίνακες για πολλούς χώρους. Για να δούμε τη θερμοκρασία τώρα, πόσο θα μετρήσει. 35. Πόσο? 35. Το 1 τρίτο. Δηλαδή, αν χαλάω 100 ευρώ το μήνα για να ζεστάνω ή να το καλοκαίρι δροσίσω το σπίτι μου, τώρα θα πληρώνω 65 και όχι 100 ευρώ. Θέλω να σας δώσω ορισμένα στοιχεία. 35% λιγότερο πετρέλαιο εννοείται, δηλαδή αν το είχατε. Όχι. Δώστε μου τον χρόνο να σας πω δύο πράγματα. Μάλιστα. Εάν έχουμε μια κατοικία καινούρια και μειώσουμε τις θερμίδες, είτε είναι ψήξη είτε είναι θέρμανση, το ποσό το οποίο θα προκύψει, οι Ιαλοπίνακες είναι φτηνότεροι. Και ετησίως θα έχουμε το 1 τρίτο μόνο κόστος από το αρχικό κόστος ψήξης θέρμανσης τη δαπάνη αυτή. Άρα μας λέτε ότι αν εγώ για ψήξη και θέρμανση ήθελα 100 ευρώ ας πούμε το χρόνο, θα θέλετε 30. Θα θέλω 30. Δεν μου λέτε πόσο στοιχίζει για να βάλω σε κάθε παράθυρο ένα τέτοιο τζάμι. Ας πάρουν μπαλκονόπορτα. Είτε είναι καινούριο είτε παλιό. Θα σας δώσω ένα νούμερο ενδεικτικό. Μάλιστα. Σε ένα διαμέρισμα τυπικό των Αθηνών, κόστος περίπου 100 τετραγωνικά. Κόστος περίπου από 1.000 έως 1.500 ευρώ. Για απόσβεση μάξιμου σε 2 χρόνια όταν το σπίτι κατοικείται. Για όλο το δεν σπίτι. υπάρχει κόστος. Ναι, για όλο το σπίτι. Για όλο το σπίτι, βέβαια. Εάν έπαιρνα κοινό τζάμι, πόσο θα δίνα.
θα δίνατε 600 ευρώ, 700 ευρώ. Άρα και εδώ είναι ένα σημαντικό στοιχείο. Εγώ θέλω άλλο ερώτημα. Με 900 ευρώ παραπάνω. Κύριε Παπαδάκη, αυτό δεν είναι κόστος. Πήρατε απλώς 2 χρονών την ψήξη θέρμαση ως κόστος, την κάνατε κεφάλαιο και τέλος. Εδώ είναι τα κουμπιά της Αλέξης. Θα αλλάξω κουφώματα ή στα κουφώματα που έχω θα έρθετε να μου βάλετε αυτά τα τζάμια. Δεν ξέρω ποιος έκανε την ερώτηση. Είναι πάρα πολύ εύστοχη. Κύριε Λιαρέλη, συγχαρητήρια. Πολύ εύστοχη. Την είχα πει από χτες, κύριε Λούση, τώρα. Τι μου λέτε τώρα. Είναι... Σκονάκι μου είχε δώσει. Βρυλισιώτης είναι και τον υπερασπιζόσαστε. Από χτες του την είχα πει, κύριε Λούση. Λοιπόν, ακούστε. Όπου επιβάλλεται, θα αλλάζει κούφωμα κάποιος. Όπου δεν επιβάλλεται, δεν χρειάζεται να μπαίνει στη διαδικασία αυτή ούτε του κοστολογίου ούτε της. Επειδή όμως σε αυτόν τον τόπο γνωριζόμαστε όλοι, Ναι. είναι αλήθεια ότι ο κλάδος σας έχει βρει και κάποιες πατέντες που μπορείτε να βοηθήσετε έτσι ώστε να μην χρειαστεί η αλλαγή κουφώματος. Δεν παραβιάζουμε ανοιχτές θύρες τώρα, ούτε χτυπάμε άλλη τάξη επαγγελματιών και εκείνους θα ενισχύσουμε. Αλλά είναι γεγονός ότι μπορείτε να το κάνετε με κάποιες πατέντες τις οποίες χρησιμοποιείτε. Ακούστε κάτι. Δεν έχουμε ανακαλύψει τον τροχό. Το έχουν κάνει πριν από εμάς χώρες προηγημένες. Γερμανία, Αγγλία, Γαλλία. Έχω πει πολλές φορές, βαρέθηκα να αισθάνομαι υποτιμημένος Έλληνας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Σωστό και νου έχουμε και έξυπνα. Έτσι. Μπορούμε λοιπόν από μόνοι μας να είχαμε προφέρει αυτό το θέμα. Προσέξτε τώρα, κύριε Λούση, τι κάνατε. Αυτό αφορά. Κύριε Λούση, προσέξτε τι κάνατε με λίγα λόγια. Εσείς, ένας άνθρωπος της αγοράς, δώσατε σε εμάς και στον κόσμο να καταλάβουμε γιατί η Ευρωπαϊκή Ένωση εδώ και 1-2 χρόνια έχει εφαρμόσει το πρόγραμμα αυτό. Δεν είναι κουτί δηλαδή. Δεν είναι κουτί οι Ευρωπαίοι. Κάποιοι μας κοροϊδέψαν. Ξέρετε γιατί το λέω αυτό. Ξέρετε γιατί το λέω αυτό. Γιατί το ίδιο το κράτος θα έπρεπε να πιέσει, μη σας πω να μας υποχρεώσει, να το κάνει υποχρεωτικό. Μα είναι νόμος. Ναι, είναι νόμος, αλλά δεν έχουν λεφτά, λέει. 17 Πρώτου του 2007. Τι νόμος Στις Βρυξέλλες. Ακούστε. Τι νόμος? Δεχτήκαμε ένα πρόστιμο 150 εκατομμύρια. Για τα ενεργειακά κτίρια. Αμέσως λοιπόν αντέδρασε η Ομοσπονδία μας και εγώ προσωπικά. Όπα. Το πληρώσαμε το πρόστιμο. Φάγαμε πρόστιμο γιατί δεν έχουμε αλλάξει τα τζαμιά. Γιατί δεν εναρμονιστήκαμε με την νόρμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το ακούτε τώρα. Εκεί που τους χρωστάγαμε μας πήραν και το βόδι. Με συγχωρείτε εδώ. Πάμε όμως στους πολιτικούς. Έχουμε να μας δώσουν λεφτά. Να μας δώσουν λεφτά και δεν τα παίρνουμε οι Ισπανοί τα πήραν. Πού ήσουν άνθρωπέ μου εσύ? Φάγαμε και 150 εκατομμύρια πρόστιμο. Πού ήσουν άνθρωπέ μου τόσο καιρό να μας τα πεις, να μας ανοίξεις τα μάτια? Παρακαλώ πολύ, ακούστε λίγο. Εγώ έχω πει το εξής, γιατί δεν έχω πολιτικά χρώματα επάνω μου να με κατευθύνουν, είμαι μόνος μου. Δεν δέχομαι ως Έλλην πολίτης επαιτία από κανέναν. Άρα, αντί να μου δίνουν κάθε χρόνο επίδομα πετρελαίου θέρμασης, ας μου δώσουν 300, 400, 500 ευρώ να βάλω οι αλοπίνακες διπλούς ενεργειακούς και να πάψω να έχω αιμορραγία. Τώρα, κυρίες και κύριοι, ακούσατε. Αυτή είναι πολύ ενδιαφέρουσα η συζήτηση μαζί σας. Πολύ συγκροτημένο. Ειλικρινά, αγαπητέ φίλε Χρήστο, δεν περίμενα, γι' αυτό επέμενα και χτες το βράδυ. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλω χρόνο, θέλω να πω πράγματα πολλά. Τα οποία θα μάθετε πράγματα σημαντικά. Βεβαίως, αλλά τώρα καταλαβαίνει ο κόσμος γιατί αυτό το πρόγραμμα πρέπει να εφαρμοστεί. Και εδώ, πόσο επιδοτεί, Τίνο? Η επιδότηση ήταν 30-40% με βάση την προηγούμενη δήλωση. Τώρα πόσο επιδοτεί? Τώρα θα είναι πολύ λιγότερο, δυστυχώς. Δηλαδή πόσο θα δώσει? 20%, 20-25%. Ορίστε. Και Παπαδάκη, ακούστε κάτι. Ας αφήσουμε τις επιδοτήσεις στην άκρη. Μου είναι αδιάφορες. Ας συνειδητοποιήσουμε ότι από μόνοι μας να επενδύσουμε σε αυτό που λέγεται μόλυνση του περιβάλλοντος, εξοικονόμηση ενέργειας, όχι αιμορραγία στα σπίτια. Έχετε απόλυτο δίκιο. Απόσβεση που δεν... Έχετε, Δύο χρόνια έχουμε αποσβέσει. Κύριε Λούση, έχετε απόλυτο δίκιο, αυτό είναι το σωστό. Όμως και θέλω και κάτι άλλο να σας πω. Εγώ θέλω να το πω πολύ δυνατά. Εδώ μου κάθεται. Δεν πήραμε τα λεφτά που μας τα δίναν. Οι Ισπανοί τα πήραν. Και φάγαμε και 150 εκατομμύρια ευρώ πρόστιμο. Και μετά μου λένε οικονομία. Έτσι. Και ότι δεν έχουμε τα λεφτά. Δηλαδή, σας καλέσανε, κύριε Λούση. Πρόστιμο την ημέρα. Μισό λεπτό, σας καλέσανε. 6.000 ευρώ πρόστιμο την ημέρα. Σας κάλεσε κανένα Υπουργείο να τους τα πείτε αυτά που μας λέτε? Εδώ ήθελα προηγουμένως να πω το εξής. Αυτοκαλέστηκα δυναμικά και από την ώρα που οι άνθρωποι ανακαλύψανε, ο κύριος Μουσουρούλης,
ο Αντώνης ο Μαρίνος, ο Χατζηδάκης, το όλο θέμα ενεργοποιηθήκανε δυναμικά. Κάναμε μια επιτροπή. Δεν είχαν λεφτά. Με το τεχνικό επιμελητήριο, με τον κύριο Σανταμούρη, τον μάθημα του καθηγητή του Πανεπιστημίου Αθηνών. Θα σας κλείσουμε ραντεβού με τον νέο υφυπουργό, τον κύριο Μανιάτη. Θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό. Ακούσε κάτι. Πρέπει να πούμε το εξής. Ο κύριος Μανιάτης μας κάλεσε προς τιμή του. Μας έβαλε κάτω πριν από μία εβδομάδα, 4,5 ώρες στο Υπουργείο Πρώην Ανάπτυξης, Ενεργείας τώρα. Του τα είπατε. Μας έφερε, όχι μόνο τα είπαμε. Τα κατάλαβε. Ακούσε. Διαβλέπω, έχω την εμπειρία, δεν είμαι μικρό παιδί, ότι ο άνθρωπος έχει την διάθεση να δημιουργήσει έργο. Το πρόβλημα το οποίο προκύπτει, δεν υπάρχουν χρήματα. Αυτό μας κατέθεσε. Μάλιστα. Αλλά μου είναι αδιάφορο να υπάρχουν χρήματα ή όχι. Θέλω να καταλάβουμε όλοι ανεξαιρέτως. Πρωτίστως, να ζητάμε από εξειδικευμένο τεχνικό έμπορο ιαλοπινάκων τον ιαλοπίνακα, μόνο αυτός μπορεί να μας δίνει αυτό το τόσο εξελιγμένο υλικό. Κύριε Λούση, δεύτερο, δεν θέλουμε δωρεάν χρήματα. Θα τα ξαναπούμε συντομότατα. Αυτό ήταν το πρώτο μέρος της κουβέντας μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, γιατί τελειώνει και ο χρόνος. Ήταν εκπληκτικά τόσο μας είπε. Πάρα πολλές ερωτήσεις.